Άντε, ξεκινάμε. Πάμε κάτω. Τι ώρα, τι ήρθα ρε. Κωνσταντίνε, να κόψουμε ένα. Θα τη το δώσω. Περίμενε, Γιατί πηγαίνουμε κυκλικά, δεν μπορούμε να πάμε με τη μία. Ποιος είναι καλός ο δρόμος, κατέβα από εκεί πέρα. Πάτα πλάγια και κατέβαινε. Το βλέπεις αυτό το δέντρο, μπροστά στο κομμένο, στα δύο. Κατέβαινε. Έχουν φύγει όλοι. Παίρνα από κάτω και φύγει. Άντε ρε, έχουν φύγει όλοι. Άντε ρε, έχουνε. Κουνήσου! Άντε ρε! Άντε ρε! Εμείς είμαστε οι τελευταίοι, κύριε. Φάγε το ρεπορτελάκι. Κάνατε μία ώρα για να καταλάβετε το ρυθμό του. Ναι. Τώρα που είναι κατηφόρα. Τώρα σε κατηφόρα είναι αλήθεια. Θα περάσετε να περάσετε. Το γυρνάμε συντάκι. Ναι. Hello. Δεν νιώθω τίποτα. Τελείωσε μπετέ. Δεν το φόρτωσε. Καλά βίντεο. Τι θα βάλουμε στο YouTube. Αχα. Κλείσε μουσική ρε. Στο δάσος βρίσκεσαι. Άμα τα αφήσεις δεν τα έχω. Δεν τα. Οκ, όπως δεν είναι. Θέλω να μου βάλεις την φαλέτα. Όχι, άμα θες τα κρατάω, δεν υπάρχει θέμα. Όχι, εντάξει. Ό,τι θέλεις εσύ. Ναι. Σίγουρα. Πού είναι, Τίποτα. Του μπεις να δείτε. Για παρατήρηση. Μ' άρεσε το ξύλο, έλα. Και να ξανάρθουμε. Μέσα στο Πάσχα. Δεν προλαβαίνουμε. Μέσα στο Πάσχα. Όχι. Τώρα. Γιατί δεν καθίσαμε καθόλου. Θα τους ξέρετε ότι αργότερα θα αρχίσετε να πηγαίνετε μόνοι τους εκδρομές. Οι πιο ωραίες εκδρομές είναι στη φύση κοντά. Να παίρνετε την παρέα σας να πηγαίνετε στη φύση. Με μηχανάκι. Όπως θέλετε να πάτε. Έχει η Ελλάδα, ας πούμε, κάποια μέρη. Τώρα εδώ είμαστε δίπλα στη Θεσσαλονίκη, τώρα καταλάβεις. Είμαι δίπλα στη Θεσσαλονίκη και βρίσκεται ένα χώρο να περπατήσει ωραίο. Και να δω και τα τετρένα όμως. Κύριε, πάντως, από ό,τι βλέπω, θα μπορούσε να γίνει άνετα και να κάνει κανείς ποδηλασία άνετα.
Είναι πατώ. Βατώ, αλλά... Καλό, ο καθένας είχε από ένα όνειρο. Όντως, η φαντασία είναι κάτι βίντεο. Για να σε βάλω στο YouTube. Δεν την έχει κανένα τέτοιο. Έλα, και εγώ που είμαι δίπλα και μπορεί Τραβάω βίντεο, δεν χρειάζεται. να φτιάξει την παρέα σου, θα σε κάνεις ένα πυρηνικό μια μέρα. Θα βάλω και ονομασία. Θα γίνει διάσημη. Έχει και φωνή, να ξέρεις. Βγάλε, βγάλε. Δεν περάσουμε. Για βγάλε. Βάλε τραγουδάκι. Περπατώ στο δάσος, όταν ο λύκος δεν είναι εδώ. Περπατώ στο δάσος, όταν ο λύκος... Σιγάρε, φίλο μου. Είναι και μακρύ. Τι άλλο το λέμε. 6 λεπτά κάνουμε κάτω που μου πάνε. Αλήθεια. Πάμε στο χειλόνι σου. Πείτε να γίνει στην κάμερα. Γεια σου κάμερα. Θα βγει στο YouTube. Κοίτα, άμα περάσει τα 10 λεπτά δεν υπάρχει περίπτωση να το βάλω στο YouTube. Και πάρε τραγουδάκι. 6 λεπτά είμαστε κάτω. Περπατώ στο δάσος. Κάποιος μπλόκαρε. Δεν το βολεύω. Να βγάλω ένα βίντεο. Να με επανάληψη. Ήδη. Το σάκο. Βίντεο είναι μια σμαγιά. Τηλεφώνη έκανα. Δεν ξέρει καλά. Όταν ο λύκος δεν είναι εδώ, περπατάω με το δάσος. Όταν ο λύκος δεν είναι εδώ, όλα η μωρή και είσαι εδώ. Ευθυμιώτης. Μαρία. Μαρία, εσύ δεν έκανες δήλωση. Γαμώ το πηδί σου ρε Φημιάδη. Πίτσος δε κάμερα μας. Φημιάδη YouTube θέλω. Καλά, μόλις το δεις στο YouTube. Έχει πόρνη. Βγάζει. Όλα τα YouTube. Τραβάτε ακόμα ρε. Έχει και πίσω άλλους. Άκου ρε. Τραβάς ακόμα. Μου το βάλεις Facebook. Μίλτο! Από όλα να το βάλω. Facebook, ό,τι ζες. Μπαμπού. Φέρε λίγο. Να και ο μαλάκας. Κάμεραμάν. Το μπράτσο σφίχε. Κάμεραμάν. Σφίχε λίγο το μπράτσο. Θέλω να το μπράτσο. Δεν πρέπει να περάσει τα 10 λεπτά. Έλα ρε μαλάκα.